Καλησπέρα και από εμάς. Είμαι η Άννα Ινάζου, είμαι επικεφαλής της NAI Real Act. Η εταιρεία μας είναι συμβουλευτική και εκτιμητική εταιρεία. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου τους διοργανωτές που μας δίνει αυτή την ευκαιρία κάθε χρόνο να βρισκόμαστε εδώ και να συζητάμε έτσι επίκαιρα θέματα, να διαμορφώνουμε τις απόψεις μας για την αγορά. Έτσι και σήμερα λοιπόν έχουμε ένα δύσκολο θέμα, έχουμε μια ερώτηση δύσκολη να απαντήσουμε. Ευτυχώς είχα την τύχη να συντονίσω ένα πάνελ από εξαίρετους συναδέλφους. Με τους πιο πολλούς έχω συνεργαστεί στο παρελθόν, έχω υπάρξει και συνάδελφος. Τους έβαλα μια πολύ δύσκολη δουλειά να μαζέψουν στοιχεία από την αγορά μας, Mission Impossible θα έλεγα. Ωστόσο, αποδείχθηκε ότι έχουμε αρκετά στοιχεία να μοιραστούμε σήμερα. Η ερώτησή μας λοιπόν είναι αν υπάρχει φούσκα στην αγορά ακινήτων, των οικιστικών ακινήτων. Να περάσω παρουσιάζοντας τους ομιλητές του πάνελ αυτού. Δεξιά μου είναι ο Πάνος ο Χαραλαμπόπουλος. Με τον Πάνο είχα τη χαρά να συνεργαστώ στο παρελθόν και στην ίδια στέγη. Ο Πάνος είναι εκτιμητής και είναι επικεφαλής της Solum Prime Yield. Δίπλα του κάθεται η Βάλη Δήμου. Επίσης, μια εξαιρετική συνάδελφος. Έχουμε συνεργαστεί σε αρκετές εργασίες στο παρελθόν. Σήμερα είναι executive σε μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες διαχείρισης και συμβουλών ακινήτων, στη Servet. Δίπλα του κάθεται ο Γιώργος Θοδωρής Λιάννας, συγγνώμη. Όπως καταλαβαίνετε, δεν έχουμε την τύχη ακόμα να συνεργαστούμε με τον Θοδωρή. Ωστόσο, είναι ο ίδιος director σε μια πολύ μεγάλη εταιρεία, την Alsvit, επίσης διαχείρισης και συμβουλευτική εταιρεία ακινήτων. Δίπλα του κάθεται ο Γιάννης Καρδαράς. Ο Γιάννης σήμερα δουλεύει ως director στην Dovalue. Με τον Γιάννη επίσης είχα την ευκαιρία να συνεργαστώ στο παρελθόν και μπορώ να σας πω ότι ήταν ένας από τους δυνατότερους πολιτές ακινήτων που έχω συνεργαστεί ποτέ. Και δίπλα στο Γιάννη κάθεται η Σπυριδούλα Ιμπούτου, η οποία είναι COO της MIBS, μιας αναπτυξιακής εταιρείας με εξειδίκευση στο οικιστικό ακίνητο. Θέλω να σας πω σε όλη αυτή τη διαδικασία, η Σπυριδούλα αποδείχτηκε και πάρα πολύ καλή μαθήτρια, πρέπει να ήταν στο παρελθόν της, και θα της δώσω την θέση να μας αποκωδικοποιήσει λιγάκι την ερώτηση αυτή, θεμελιώνοντας έτσι το πλαίσιο του τι σημαίνει φούσκα στην οικονομία. Να ορίσουμε λιγάκι για να ξεκινήσουμε τη συζήτηση. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχάς να πούμε ότι η φούσκα αφορά σαν έννοια όλα τα περιουσιακά στοιχεία. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα ακίνητα. Είναι ένα πολύπλοκο φαινόμενο και καλώς ή κακώς το αναγνωρίζουμε αφού έχει σκάσει και όχι κατά τη διάρκεια. Αυτό είναι ένα από τα προβλήματα. Για να προσπαθήσουμε να ξεκαθαρίσουμε λοιπόν τι σημαίνει φούσκα, θα πω κάποιους ορισμούς. Είναι κάποιοι πιο γενικοί και κάποιοι πιο ειδικοί, για να καταλάβουμε λίγο τα fundamentals που κρύβεται πίσω από αυτή την έννοια. Ένας βασικός ορισμός είναι ότι έχουμε φούσκα όταν οι τιμές των ακινήτων φτάνουν σε επίπεδα μη διατηρήσιμα μακροχρόνια. Βλέπουμε ότι εκεί έχει μία σχέση με τη σύγκριση με το διαχρονικό μέσο της τιμής τα προηγούμενα χρόνια. Μία άλλη έννοια είναι ότι έχουμε φούσκα όταν η αύξηση τιμών σε σχέση των ακινήτων, βασίζεται σε υπερβολικές προσδοκίες, τα λεγόμενα expectations που έχουμε όλοι στην αγορά, όλοι οι παίκτες, και έχει σχέση με το ρόλο και των κερδοσκόπων και πώς μπορούν αυτά να επηρεάσουν τις τιμές των ακινήτων και την εξέλιξή του. Και ένας τρίτος ορισμός, ο οποίος θεωρώ ότι είναι ο πιο απτός και πιο κατανοητός σε όλους μας, είναι η σύγκριση των υφιστάμενων τιμών ακινήτων με το fair value που λέμε εμείς και σαν εκτιμητές, που βασίζεται στα fundamentals. Πρακτικά υπάρχουν κάποιες προσεγγίσεις που έχουν γίνει στη βιβλιογραφία και παγκόσμια. Είναι κυρίως δύο προσεγγίσεις για να εντοπίσουμε αν υπάρχει πιθανότητα να υπάρχει φούσκα ή όχι. Ο ένας τρόπος που υπάρχει είναι μέσω δικτών. Ουσιαστικά παίρνουν το weighted average κάποιων επιμέρους δικτών, που νομίζω έχει νόημα να αναφέρουμε 2-3 στοιχεία σε αυτό, γιατί θα καταλάβουμε και λίγο την αγορά ποια στοιχεία πρέπει να κοιτάμε όλοι συνολικά. Είναι price για το income, price για το rent, καταλαβαίνουμε τον οίκιο τι ρόλο παίζει,
Αντίστοιχα, κάποιοι άλλοι δείκτες είναι το mortgage με το GDP και αντίστοιχα το construction με το GDP αντίστοιχα. Ενδεικτικά έχουν υπάρξει κάποιοι δείκτες που έχει βγάλει η UBS, βγάζει ετησίως για κάποιες πόλεις παγκοσμίως. Δυστυχώς η Ελλάδα δεν είναι μέσα σε αυτές. Έχει βγάλει τώρα και το 2023. Είναι ο UBS Global Real Estate Bubble Index. Το Bloomberg παλιότερα είχε βγάλει το 2021 ένα αντίστοιχο δείκτη, που η Ελλάδα ήταν μέσα σε πολύ χαμηλή κατάταξη για το 2021. Και τέλος, όπως αντιλαμβανόμαστε όλοι, γιατί μιλάμε για οικονομικά στοιχεία, υπάρχουν οικονομετρικές μελέτες που μπορούν να γίνουν για να αποσαφηνίσουν την πιθανότητα ύπαρξης φούσκας. Τα οικονομετρικά μοντέλα αυτά παίρνουν τις διαστάσεις των fundamentals που καθορίζουν την τιμή πώλησης των ακινήτων, συγκρίνοντάς τους προφανώς με ιστορικά δεδομένα και κάνουν κάποια πρόβλεψη. Το αποτέλεσμα αυτών των οικονομετρικών μοντέλων τι είναι? Είναι ουσιαστικά καθορίζουν το λεγόμενο fair value που είπαμε πριν και έχοντας αυτό το συγκρίνουμε με τις υφιστάμενες τιμές για να δούμε αν υπάρχει πολύ μεγάλη απόκλιση ή όχι. Να πω ότι αυτές οι προσεγγίσεις δυστυχώς στην Ελλάδα δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο και άρα υπάρχουν κάποια κενά να δείξουμε επιστημονικά αν όντως είμαστε σε φούσκα ή όχι. Αλλά να πούμε τελικά ότι δίνουν κάποια warning signs, γιατί καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει και μια υποκειμενικότητα σε αυτό, γιατί έχει σχέση και με ποιες είναι οι αποκλίσεις, ποια θεωρούμε πολύ μεγάλη απόκλιση ή όχι, για να καθορίσουμε ότι υπάρχει ο κίνδυνος της φούσκας. Αλλά σίγουρα είναι red flags για να καταλάβουμε ότι κάτι συμβαίνει και να προβληματιστούμε όλοι και οι επενδυτές πολύ περισσότερο στις επιλογές που θα κάνουμε ανάλογα με την κατάσταση των ακινήτων και πού κυμαίνονται οι τιμές. Αυτό είναι ένα πολύ γενική ορισμή. Νομίζω θα πούμε και πολύ περισσότερα στη συνέχεια, αναλυτικά και για την Ελλάδα. Και προφανώς να πούμε ότι η φούσκα δεν σκάει πάντα με τον ίδιο τρόπο. Υπάρχουν φούσκες που σκάνε έντονα και υπάρχουν φούσκες που σκάνε σιγά-σιγά, αποσυμπιέζοντας λίγο την κατάσταση. Να πούμε και... Αφού συζητήσαμε λοιπόν για το βασικό χαρακτηριστικό που είναι οι τιμές των ακινήτων, να περάσω στον Πάνο να αρχίσουμε λίγο να αποκρισταλώνουμε την κατάσταση, να συζητήσουμε πού βρίσκονται οι τιμές των οικιστικών ακινήτων, πού είναι σήμερα, πού ήταν στο παρελθόν. Αν θέλεις να μας μιλήσεις για τις πιο ακριβές περιοχές εσύ Πάνο. Okay. Καλησπέρα και από μένα. Πέρα από διευθύνων της Solum Property Solutions σε συνεργασία με την Prime Yield, είμαι και μέλος ΔΣ του RICS Ελλάδος, αλλά και του Valuation Forum, του οποίου μέλος είναι και η Άννα, στο οποίο έχουμε συνεργαστεί στενά, αλλά και μέλος ΔΣ της Πομιδά. Πριν δούμε λίγο το πώς κινείται η αγορά οικιστικών ακινήτων στην Ελλάδα και να προσπαθήσουμε να καθορίσουμε ουσιαστικά ποιο ήταν το πικ της αγοράς, αλλά και ποια η σημερινή σχέση με αυτό, πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι το τυπικό νεόδμητο ακίνητο του πικ, έστω ότι αυτό είναι το 2008, θα δούμε αν είναι όντως αυτό ή όχι, αλλά καταγεγραμμένα μάλλον αυτό είναι, δεν έχει καμία απολύτως σχέση με το νεόδμητο οικιστικό ακίνητο του σήμερα. Ούτε ενεργειακά, ούτε σε επίπεδο περιβαλλοντικού αποτυπώματος, ούτε σε επίπεδο αρχιτεκτονικής, ούτε σε επίπεδο και στο ποιο τελικό χρήστη απευθύνεται στο τέλος της ημέρας. Σε επίπεδο διαθέσιμων επισήμων στοιχείων, έχουμε τα στοιχεία της Τράπεζας Ελλάδος, τα οποία μας δείχνουν ότι πλέον είμαστε πολύ κοντά στο να ματσάρουμε τα επίπεδα των τιμών του 2008. Έχουμε μια υστέρηση τάξη του 2% περίπου στα νεόδμητα ακίνητα στην Αττική, η οποία φτάνει μέχρι το 8% περίπου στα νεόδμητα ακίνητα σε λοιπές μεγάλες πόλεις της Ελλάδος. Στα παλαιότερα ακίνητα, βέβαια, η υστέρηση στις τιμές είναι αρκετά μεγαλύτερη και κινείται κατά μέσο όρο στο 20% σε όλη την Ελλάδα. Η πραγματικότητα, όπως την βιώνουμε εμείς, προφανώς τα στοιχεία αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά και δείχνουν σε πολύ μεγάλο βαθμό τη γενική τάση αύξηση των τιμών. Η πραγματικότητα όμως είναι ότι έχουμε περιοχές στις οποίες έχουμε σημαντική υπέρβαση των τιμών των αξιών ακινήτων 2008, και μιλάω κυρίως σε επίπεδο νεόδμητων, όπου μπορούμε να έχουμε λίγο πιο σταθερή βάση, από το 2019 και μετά. Τα νότια προάστια δηλαδή έχουν υπερβεί σημαντικά κατά 30% περίπου τις αξίες του 2008, από το 18-19 και μετά, και υπάρχουν και περιπτώσεις όπου έχουμε ακόμα μεγαλύτερες αποκλίσεις. Στο κέντρο έχουμε πάλι την ίδια γενική τάση και εκεί οι τιμές έχουν αυξηθεί σημαντικά. Σε μικρότερο βαθμό, ένα 20% κατά μέσο όρο θα λέγαμε απόκλιση πάνω από το 2008, και όσο έχουμε και περιοχές όπου έρχεται το μετρό, αναπλάσεις, καλοπίζονται ή, για παράδειγμα, ας δούμε το κέντρο στην Ομόνια, όπου σύντομα με τις μεγάλες αναπτύξεις που έρχονται εκεί πέρα θα έχουμε μια εντελώς διαφορετική εικόνα και δεν θα μιλάμε για αποκλίσεις του 20% από το 8, αλλά για πολύ μεγαλύτερες.
Ο Πειραιάς, σύντομα, τώρα ιδίως με την αλλαγή στην Golden Visa, που πλέον βγαίνει εκτός του ορίου των 500.000 ευρώ για Golden Visa, θα έχει ακόμα έναν λόγο να αποκτήσει μεγαλύτερη δυναμική. Τα βόρεια προάστια, τα οποία δεν απευθύνονται τόσο πολύ σε κοινό από το εξωτερικό. Έχουμε λιγότερο Golden Visa, εκεί πέρα είχαμε λιγότερο Golden Visa. Έχουμε βέβαια ιδιωτικά σχολεία. Ακόμα και αυτά πάλι δείχνουν από το 20 ουσιαστικά και 21 να έχουν ένα 20% πάνω στα νεόδυντα ακίνητα σε σχέση με τις τιμές του 8. Και προφανώς, πέρα από τα τυπικά τμήματα της αγοράς ουσιαστικά, έχουμε και κάποια ακίνητα τα οποία δεν υπήρχαν στο παρελθόν στην αγορά. Έχουμε branded residences που δεν είχαμε, έχουμε τιμές στο κέντρο της Αθήνας που έχουν ξεπεράσει τα 20.000 ευρώ ένα τετραγωνικό. Έχουμε high score στον ακριβότερο δρόμο της Ελλάδας, στην Ρωτικού, που φτάσαμε 56.000 ευρώ πράξη, ενώ είμαστε στο παρελθόν στα 32.000 ευρώ, τρομακτικά υψηλό τίμημα. Ενώ έχουμε και τιμήματα ζητούμενα στα βόρεια προάστια, στο Μαρούσι, για παράδειγμα, σε κτίρια πολύ καλών ενεργειακών χαρακτηριστικών, στις 7.000 ευρώ, ή και στα ακόμα πιο βόρεια στην Κηφισιά, στα 10.000 ευρώ. Και τέλος, σε κατοικίες παραθεριστικές, ανεξαρτήτως στην πραγματικότητα περιοχής, δηλαδή θάλασσα, σχετικά καλή πρόσβαση, αν έχουμε ένα σοβαρό αρχιτεκτονικό γραφείο διεθνούς κύρος, μπορούμε να δούμε να αξιώνονται τιμήματα τα οποία υπερβαίνουν τον πενταψήφιο ποσό ένα τετραγωνικό μέτρο. Ωραία, πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά τα στοιχεία. Το ζούμε και εμείς στην αγορά. Οπότε συμπεραίνουμε ότι είμαστε πολύ κοντά, αλλά δεν έχουμε φτάσει ακόμα. Βάσει των δικών μας στοιχείων, έχουμε υπερβεί σημαντικά το 2008 στις περιοχές σε συγκεκριμένες περιοχές. Στις περιοχές οι οποίες κινούνται στην πραγματικότητα, Αττική, αλλά και οτιδήποτε αφορά σε εξωγενή ζήτηση σε νεόδμητα. Ναι, και μετά έχουν συμπαρασυρθεί και τα παλαιά. Οπότε για μένα το πικ δεν είναι το 8, είναι το τώρα. Έχει βοηθήσει και το γεγονός ότι 10 χρόνια δεν είχαμε ουσιαστικά προφανώς δεν είχαμε παροχή καθόλου, δεν είχαμε δραστηριότητα. Σαφέστατα. Βάλια, η άποψή σου ποια είναι σε σχέση με τα παλαιότερα ενδεχομένως ακίνητα ή τα νεόδυντα σε πιο subprime περιοχές, όχι τόσο. Είναι σαφές και από αυτά που είπε ο Πάνος ότι η αγορά είναι ασύμμετρη και ασύγχρονη και διαφορετικών ταχυτήτων. Δηλαδή βλέπουμε δυτικά προάστια όπως είναι το Περιστέρι και το Εγάλεο να υστερούν ακόμα σε σχέση με το πικ της αγοράς το 7 και το 8 κατά 10-12%. Περιοχές σαν το Ήλιον ακόμα παραπάνω να υστερεί 20% σε σχέση με τις τιμές της τότε και να είναι στα 1.750 ευρώ τώρα. Πάντα μιλάμε για νεόδμητα διαμερίσματα καλής ποιότητας, έτσι. Και περιοχές της Ανατολικής Αττικής όπως είναι η Παιανία, που τότε, αν θυμόμαστε, είχε πάρα πολύ μεγάλη ζήτηση και ήταν από τις hot περιοχές, αυτή τη στιγμή από τα 2.500, να είναι στα 2.500 ευρώ από τα 3.400, που σημαίνει μια υστέρηση της τάξης του 30% σε σχέση με το πικ. Εμείς τι βλέπουμε? Καταρχήν, σύμφωνα και με στοιχεία της Τράπεζας της Ελλάδας, στο τέλος του 2022 η Ελλάδα ήταν η μόνη ευρωπαϊκή χώρα που υστερούσε κατά 12% σε πανελλαδικό επίπεδο βέβαια, σε σχέση με τις τιμές του 2010. Το recovery πανελλαδικά υπολογίζεται στο 80% και 80% για την Αττική. Άρα λοιπόν αυτά τα στοιχεία του πάνω με τις τιμές έτσι, των άλλων περιοχών νομίζω ότι δίνουν αυτό το μέσο. Το 80% των τιμών του 2010. Όχι, του πικ, συγγνώμη, το 85% σε σχέση με τα απόλυτα χαμηλά και το πικ. Βλέπουμε τα προάστια τον Πειραιά και τα προάστια του Πειραιά τα τελευταία τρίμητα να ανεβαίνουν με πιο έντονους ρυθμούς από ότι οι ήδη hot περιοχές όπως είναι το κέντρο και τα νότια. Και το ίδιο περιμένουμε για τις περιοχές της Ανατολικής Αττικής μετά τις αλλαγές στο πλαίσιο του Golden Visa. Όπως ξέρετε, εμείς στην Τζέρβετ έχουμε την Διεύθυνση Έρευνας και Ανάλυσης Αγοράς που έχουμε τους δείκτες και τα εργαλεία να παρακολουθούμε την αγορά. Άρα, λοιπόν, θα πω ότι για το επόμενο διάστημα και για το 2024 και για το 2025, όπως έχουν τώρα και τα οικονομικά δεδομένα, βλέπουμε ότι θα συνεχίσουν οι ανωδικές τιμές στα οικιστικά ακίνητα, με μικρότερους ρυθμούς βεβαίως, 5,5% και 4,1% αντίστοιχα, αλλά η ανωδική τάση βλέπουμε ότι θα συνεχιστεί. Ο ρυθμός παίζει πολύ μεγάλο ρόλο, από ό,τι καταλαβαίνω, Σπυριδούλα, στην θεωρία της φούσκας, έτσι, το πόσο γρήγορα αυξάνονται οι τιμές.
Οπότε να το σημειώσουμε αυτό σαν ένα το κρατούμενο. Γιάννη, η εμπειρία σου στις διαδικασίες πώλησης αυτών των πολλών ακινήτων που διαχειρίζεστε ποια είναι? Πόσο γρήγορα γίνονται? Ναι. Σε τι τιμές? Εμείς, σαν servicer και οι υπόλοιποι, διαχειριζόμαστε εκείνα τα οποία προέρχονται από τιτλοποιήσεις στεγαστικών δανείων. Άρα, μιλάμε για παλιότερο απόθεμα, δεκαετία 70, 80, 90, που θέλει σημαντικό CAPEX τις περισσότερες φορές για να έρθει σε μια σημερινή κατάσταση. Τιμές είναι από 50 έως 250.000 συνήθως, με ένα μέσο ticket 100-120.000. Βλέπουμε μια τρομερή απορρόφηση αυτή τη στιγμή από την αγορά. Κάθε μήνας μας εκπλήσει θετικά. Έχουμε φτάσει στο σημείο πια δεν πουλάμε με τη λογική του buy now, αλλά κάνουμε mini tenders. Και τι εννοώ? Ότι ένα 75 με 80% των ακινήτων που βγάζουμε στην αγορά, προωθούμε στην αγορά, μέσα σε 2-3 εβδομάδες βρίσκει έναν αγοραστή, ο οποίος θα δώσει πάνω από την τιμή στόχο που έχουμε θέσει, περίπου 30 με 40% πάνω από το acquisition value. Το θετικό στην υπόθεση αυτή είναι ότι είναι στο μεγαλύτερο ποσοστό Έλληνες οι αγοραστές και σε ένα ποσοστό περίπου 60 με 65% είναι cash buyers. Οπότε δεν βλέπουμε εκεί αυτή η κεκτημένη ταχύτητα για το 24 να επιβραδύνεται και θεωρούμε ότι θα είναι και θετικό το πρόσημο για το υπόλοιπο διάστημα. Είναι σημαντικό να διευκρινίσουμε αν αυτό το acquisition value είναι της ώρας ή λόγω της διαδικασίας ορίμανσης των ακινήτων παίρνει ένα χρόνο από την πώληση μέχρι... Ναι, αλλά στην αγορά τα βγάζουμε μια τιμή στόχου γιατί γίνεται επανεκτίμηση up to date σε market value. Οπότε δεν. Άρα διαψεύδουμε ουσιαστικά. Ναι, δεν το ακούω αυτό. Επίσης, να διευκρινίσω ότι μιλάμε κυρίως για αστικά ακίνητα, Αθήνα, Θεσσαλονίκη, μεγάλες πόλεις κτλ. Και ακόμα και αυτά τα οποία δεν μπορούμε να πουλήσουμε μέσα σε 2-3 εβδομάδες, μέσα σε ένα τρίμηνο θα βρουν μια προσφορά ικανοποιητική για να μπορέσουν να προωθηθούν. Άρα το πρόβλημά μας δεν είναι η απορρόφηση της αγοράς, αλλά όπως είπες και εσύ, η ορίμανση ενδεχομένως που καθυστερεί για άλλους λόγους. Και φαντάζομαι ότι και το ESG θα μας επηρεάσει στη διαδικασία ορίμανσης, γιατί απαιτούνται σιγά-σιγά και κάποια χαρακτηριστικά, κάποιες αναβαθμίσεις ΠΕΑ. Δεν ξέρω κατά πόσο αυτό θα αρχίσει να επεκτείνει την ήδη μακροσκελή διαδικασία ορίμανσης των ακινήτων. Είναι πολύ θετικό το ότι βλέπουμε γειτονιές οι οποίες έχουν παλιό απόθεμα να αναγεννώνται, ας πούμε, στη λογική ότι αγοράζει κάποιος ακίνητο, θα το κάνει Airbnb, άρα θα το ανακαινήσει ή θα το πάρει να το γεωχρησιμοποιήσει ως επένδυση να το προωθεί στην αγορά. Άρα είναι θετικό και για την αναβάθμιση του υπάρχοντος προϊόντος, αλλά και γενικότερα για την αγορά, γιατί κινείται χρήμα το οποίο είναι μετρητό και το οποίο δεν ξέρουμε πού βρισκόταν μέχρι τώρα, οπότε τώρα μπαίνει στην αγορά. Αισιόδοξα τα μήνυματα και από τον Γιάννη. Σπυριδούλα, εσύ που ασχολείσαι με νεόδημητες κατασκευές, με νέα σπίτια, ποια είναι η άποψή σου για τις τιμές? Συγκλίνουν ακριβώς και με αυτά που κοιτάξει και ο Γιάννης Αντάση, αλλά και ο Πάνος και η Βάλια που είπαν και για τα νεόδημητα. Εμείς, σαν εταιρεία κατασκευαστικής residential, κυρίως βέβαια κάνουμε focus αυτή τη στιγμή στην Αττική και συνέχεια και εκτός Αττικής σαν στρατηγική. Βλέπουμε ότι όντως οι τιμές αυξάνονται. Υπάρχει πολύ μεγάλη ζήτηση, γιατί είναι το βασικό driver, το demand που υπάρχει. Εμείς, σαν παλαιοτολόγιο, έχουμε και Έλληνες και ξένους επενδυτές. Άρα, βλέπουμε και από τις δύο πλευρές τη ζήτηση αυτή να υφίσταται. Και προφανώς, όπως και επειδή ανέφερες και το ESG και γενικά σαν Class A κτίρια που κάνουμε και εμείς και όλοι, εντάξει, νομίζω που κάνουν τα νεόδημητα, το είπε στην προηγούμενη, νομίζω, στην παραπροηγούμενη συζήτηση και η παρουσίαση από το Σπιτόγατο, ότι όντως τιμές στα νέα και με Class A και Energy χαρακτηριστικά έχουν αποτέλεσμα αύξηση τιμών. Αυτό που είπατε και προηγουμένως, ότι το απόθεμα το κτηριακό, καλώς ή κακώς, έχει περιορίσει την ύπαρξη νεόδημητων. Άρα, από μόνο του, εφόσον υπάρχει shortage σε supply, έχει σαν αποτέλεσμα να αυξάνουν οι τιμές και σε αυτό. Είναι σαφές ότι το οικονομικό περιβάλλον βελτιώνει τις συνθήκες και η ζήτηση αυξάνεται και από ξένους αγοραστές, αλλά και από τους Έλληνες. Μην ξεχνάμε, το λέμε νομίζω κάθε χρόνο, ότι η Ελλάδα έχει ένα πάρα πολύ ψηλό ποσοστό ιδιόχρησης σπιτιών. Παραδοσιακά ο Έλληνας θα αγοράσει το σπίτι για τα παιδιά του. Νομίζω έχουμε το υψηλότερο της Ευρώπης, αν όχι από τα υψηλότερα. Γύρω στο 80%. Επομένως, ο Έλληνας θα αποταμιεύσει για να αγοράσει σπίτι. Είναι κοντά στο 72% πλέον. Ωραία, νομίζω καλύψαμε το θέμα των τιμών. Να δούμε λίγο άλλα χαρακτηριστικά που μπορεί να μας οθήσουν σε μια φούσκα στην αγορά κινήτων. Βάλια, θέλεις να μας πεις
Ποιο είναι το μοσαϊκό των αγοραστών? Ναι. Όπως νομίζω ότι έκανες πολύ καλή εισαγωγή σε αυτό, πριν την κρίση το 90% των αγοραστών στην αγορά κατοικίας ήταν Έλληνες, ήταν εγχώροι και από αυτούς υπολογίζουμε ότι το 85% ίσως και παραπάνω αγόραζε για ιδιοκατοίκηση. Σήμερα έχει αλλάξει το μοσαϊκό των αγοραστών, έτσι έχουμε πολλούς εμπλεκόμενους σε αυτήν την αγορά και με πολλά διαφορετικά εισοδήματα. Και αυτό είναι που έχει το νόημα. Έχουμε τους αγοραστές από το εξωτερικό. 2,2 δις επενδύθηκαν πέρσι από αυτούς, το 2022. Συνολικά στα ακίνητα. Συνολικά σε ακίνητα. Υπολογίζεται όμως ότι τα διαμερίσματα ήταν 45%. Άρα, αν πούμε ότι το 88% αυτών ήταν μέχρι 300.000 ευρώ... Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Έτσι, δηλαδή ένα 30% ήταν μέχρι 100.000 ευρώ. Μέχρι τα 300.000 ευρώ το υπολόγισα περίπου στο 80-88%. Που μας δίνει και μια αίσθηση volume αυτό. Έτσι. Εκεί λοιπόν θα το δούμε για τα volume, άρα καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον πια από αυτούς. Φέτος φαίνονται οι επενδύσεις τους ήδη το πρώτο εξάμηνο ήταν αυξημένες κατά 39% σε σχέση με το αντίστοιχο εξάμηνο πέρσι. Ήταν στο 1,1 δις ήδη, άρα εάν αυτός ο ρυθμός διατηρηθεί μέχρι το τέλος της χρονιάς, καταλαβαίνεις ότι θα ξεπεράσουμε τα 2,5 δις. Και είναι πολύ σημαντικό. Για αυτούς, λοιπόν, βλέποντας τις τιμές στις άλλες ευρωπαϊκές πόλεις, νομίζω ότι οι τιμές της Ελλάδας δεν είναι ακριβές, έτσι, ακόμα και στις hot περιοχές που λέμε. Μετά έχουμε τους εγχώριους αγοραστές, τους Έλληνες. Εδώ να πούμε το εξής, ότι μετά από όλη τη δεκαετή κρίση και τα 2 χρόνια πανδημίας, έχει δημιουργηθεί ένα αποταμιευτικό απόθεμα. Οπότε, αν πούμε ότι ένα 10-15% των Ελλήνων, των ελληνικών νοικοκυριών έχουν αυτό το απόθεμα, αυτό αμέσως μας φέρνουμε με ένα γκρουπ υποψήφιων αγοραστών περίπου στις 350 με 400.000 οικογένειες. Αν σε αυτό προσθέσουμε και ένα 10-15% που έχουν λόγω εισοδηματικών κριτηρίων πρόσβαση στο δανεισμό, καταλαβαίνουμε ότι αυτό μας δίνει ένα πουλ που μπορεί να διατηρήσει τη ζήτηση. Σε συνδυασμό με το supply, με την έλλειψη supply που έχουμε, νομίζω τα συμπεράσματα είναι δεδομένα. Τώρα, επειδή ανέφερες τους όγκους των συναλλαγών πριν, και αυτό είναι ένα δεδομένο, να πω ότι τα στοιχεία που έχουμε από τη στεγαστική αγορά δείχνουν μία στασιμότητα σε πέρσι. Ναι, και είμαστε περίπου στο 10% αυτών που δινόντουσαν πριν την κρίση. Είμαστε και λίγο πιο προσεκτικοί, η αλήθεια είναι, στα δάνεια που δίνουμε πλέον. Ναι, αλλά δεν πάβει να είναι σημαντική διαφορά. Με μέση εκταμείευση 100.000 μας φέρνει χαμηλά και στους όγκους των συναλλαγών που γίνεται σε δάνεια. Το υπολογίζω γύρω στις 12 με 14.000 πράξεις. Αν σε αυτό προσθέσουμε και τις 10.000 από το σπίτι μου και τους ξένους που είπαμε με τις 150.000 περίπου πράξεις που υπολογίζουμε τα 2 δις πέρσι, την αντιστοιχεία ευασφαιδόση, καταλαβαίνουμε ότι αυτό, η αίσθησή μου ότι δεν μπορεί να ξεπερνάει κάποιον αριθμό που θα είναι γύρω σε 100.000, δεν ξέρω, που μας φέρνει πάντως σε μία απόσταση από τις πράξεις που γινόντουσαν πριν την κρίση και που δεν θα αναφερθώ στο πικ του 2005, ας πούμε, που ήταν 215.000, αναφερθώ ότι σταθερά πρέπει κειμενόντουσαν γύρω στις 150-160.000 πράξεις. Άρα, το ερώτημα είναι τελικά ποια είναι η πίτα, έτσι, τι αγορά θέλουμε, τι μεγέθους αγορά θέλουμε, ποια είναι η πίτα και τι γίνεται, όπως το είπαν και σε προηγούμενα πάνελς, με το υπόλοιπο 75% των εγχώριων αγοραστών, που, εν πάση περιπτώσει, έχουν μία δυσκολία να μπουν στην αγορά αυτή. Μάλιστα. Σπυριδούλα, βλέπουμε ότι σχολιάστηκε και νωρίτερα σε διάφορα πάνελ και χθες ότι η κατασκευαστική δραστηριότητα
δεν είναι σε καμία περίπτωση, ενώ περιμέναμε ότι ενδεχομένως να έχει φτάσει τα προκρίσεις ποσοστά, ακόμα απέχουμε πολύ από αυτό. Θέλεις να μας πεις και τη δική σου άποψη σε σχέση με τα στεγαστικά δάνεια, πώς βλέπεις, αντίστοιχα με αυτά που σχολίασε η Βάλια, την κατάσταση. Ευχαριστώ. Εντάξει, αυτό που είπαμε για την κατασκευή, νομίζω το είπαμε και σήμερα και σε προηγούμενα, γίνανε και διαγράμματα που δείξανε και την τάση και ότι είμαστε σε πάρα πολύ χαμηλό ακόμα στάδιο και αυτό επηρεάζει, όπως είπαμε, το supply. Εδώ, επειδή συζητάμε για τη φούσκα, νομίζω ότι πρέπει να πούμε λίγο τους drivers που κάνουν αυτό και όλα συζητάμε τώρα, τα χαρακτηριστικά και ποια σημεία ενδεχομένως θα μας αποδηλώσουν ότι μας χτυπάνε κάποιο καμπανάκι. Υπάρχει άποψη γενικά ευρέως ότι όταν τα επιτόκια είναι ψηλά, που τώρα είμαστε σε αύξηση, βέβαια πάλι δεν έχουμε φτάσει στο πικ που ήμασταν παλιότερα και όπως είπε και η Βάλια, είμαστε το 1/10. Το παλιά δίνανε 15 με 12 δισεκατομμύρια δάνεια, τώρα είμαστε περίπου στις 1,2 δις. Ότι όταν αυξάνονται τα επιτόκια, αντίστοιχα υπάρχει μια φιλολογία ότι όντως τώρα κάτι γίνεται, τι θα γίνει, θα σκάσει κάτι, δεν θα μπορούμε να αποπληρώσουμε τα δάνεια. Όπως είπαμε, μεγάλο ποσοστό, 60 με 70%, χρησιμοποιεί έχει πολύ μεγάλη ρευστότητα. Άρα, εκεί πέρα που κάποιος πριν θα είχε πάρει ένα δάνειο και θα υπήρχε πολύ μεγαλύτερο ρίσκο ή, να το πω πολύ απλά, όταν έχεις πάρει δάνειο, σαν αυτός που το έχεις πάρει, έχεις στο μυαλό σου ότι OK, και κάτι να γίνει στραβά είναι η τράπεζα. Δυστυχώς είναι αυτό το ελληνικό μενταλιτέ, είναι μια πραγματικότητα. Όταν τώρα αυτοί που έχουν ήδη αγοράσει ακίνητα με ίδια κεφάλαια, είναι πάντα πολύ πιο προσεκτικοί, θεωρώ, στις μελλοντικές τους κινήσεις. Γιατί η Ελλάδα, σαν λογική, είπαμε, αγοράζουμε ακίνητο για το παιδί μας, για μας, για ιδιοκατοίκηση. Τώρα έχουν ξεκινήσει σιγά-σιγά να το κάνουν επενδυτικά με τα λεγόμενα Airbnb, που και εκεί βέβαια επηρεάζουν την προσφορά των διαθέσιμων ακινήτων για τα μισθώματα, με υβραχρόνιες μισθώσεις. Άρα θεωρώ ότι αν και τα δάνεια βλέπουμε ότι υπάρχει μια αύξηση στο interest rate, δεν είναι αυτό που θα μας θορυβήσει αυτή τη στιγμή ότι κάτι θα γίνει αρνητικό στο μέλλον. Μάλιστα. Πάνω η άποψή σου. Εγώ θέλω να προσθέσω το εξής, θεωρώ ότι είναι πολύ βασικό. Έχουμε θραγκαλισμό προσφοράς αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, το κύριο χαρακτηριστικό είναι ότι δεν υπάρχει προσφορά. Δεν έχουμε νεόσμητα, έχουμε πολύ λίγα νεόσμητα. Έχουμε πάρα πολλά ακίνητα τα οποία είναι εγκλωβισμένα σε διάφορες διαδικασίες. Γιάννη, πόσα ακίνητα έχουν καταφέρει να βγάλουν οι servicers στην αγορά από τότε που μπήκαν στη ζωή μας? Γιατί θυμάμαι, διαβάζουμε δημοσιεύματα διάφορα, έρχεται τσουνάμι πληστηριασμών, θα βγουν 1 εκατομμύριο ακίνητα στην αγορά, θα υπάρξει υπερπροσφορά, θα καταρρεύσει η ζήτηση κ.ο.κ. Στην πραγματικότητα έχουμε το ακριβώς αντίθετο. Δεν έχουμε προσφορά και δεν έχουμε προσφορά όχι μόνο σε καινούργια, δεν έχουμε και σε παλαιά. Και πρέπει να βρεθεί μια λύση για τις διαδικασίες οι οποίες ακολουθούν και οι services όπως έχουν επιβληθεί από το κράτος. Οι διαδικασίες οι οποίες είναι πολύ χρονοβόρες. Εγώ προσωπικά ξέρω ελάχιστο κόσμο ο οποίος να έχει αγοράσει για ιδιοκατοίκηση ακίνητο πληστηριασμό, για παράδειγμα. Δεν παίζει αυτό το σενάριο, δεν το κάνει κανείς. Οπότε νομίζω ότι έχουμε πάρα πολλά ακίνητα τα οποία μένουν κλειστά σε δήμους, σε διάφορους άλλους φορείς, ιδιώτες που δεν έχουν δυνατότητα να τα βγάλουν στην αγορά και servicers που προσπαθούν αλλά δεν έχουν και πάρα πολλές διεξόδους. Και αυτός είναι ο κύριος λόγος της κατάστασης που βλέπουμε αυτή τη στιγμή γύρω μας. Εγώ εδώ να συμφωνήσω σε αυτό που λες, σε ό,τι αφορά τους servicers. Τα τελευταία 3 χρόνια που βλέπουμε την αγορά αυτή να κινείται, τα collaterals των τιτλοποιήσεων που κυρίως στεγαστικά δάνεια βγαίνουν με πολύ ομαλό τρόπο στην αγορά. Είτε λόγω του προβλήματος ορίμανσης και το repossession rate είναι πολύ, πολύ χαμηλό. Οπότε δεν βλέπουμε ότι αυτό θα διαταράξει την ισορροπία μεταξύ προσφοράς και ζήτησης. Στην παρούσα φάση, όπως σας είπα, μακάρι να είχαμε παραπάνω αριούς να πουλήσουμε. Άρα δεν υπάρχει αυτός ο προβληματισμός που τον άκουσα και σε άλλα πάνελς. Γιάννη, στη διακόσου εγώ λίγο ευγενικά να περάσω στο Θοδωρή, να του κάνω μία παράξενη ερώτηση, να μας πει, αν μπορεί, ποια είναι η σχέση της Τουλίπας με μία φούσκα οικονομικών. Ναι. Ακούγοντας πολύ προσεκτικά τους ομιλητές, θα έλεγα ότι τελικά θα πρέπει να αναζητήσουμε και ιστορικά τον ορισμό της φούσκας και κατά πόσο μπορεί να ανταποκριθεί σήμερα η έννοια αυτή στα δεδομένα τα οποία κινείται η αγορά της ακίνητης περιουσίας, των ακινήτων ευρύτερα. Στην προκειμένη περίπτωση, η παλαιότερη, ίσως ιστορικά καταγεγραμμένη και ίσως θα έλεγα και πιο τρελή φούσκα που έχει προκύψει ποτέ, ήταν αυτή η οποία προέκυψε γύρω στα 1630
και είναι η γνωστή τουλιπομανία, η οποία αφορούσε επί της ουσίας την εισαγωγή ενός λουλουδιού της τουλίπας, η οποία είχε έρθει από τα βάθη της Ανατολής στην Ολλανδία και η οποία ήταν μεν ακριβή, αλλά επειδή ήταν πολύ ωραία και έφερε μια φρενίτιδα, θα έλεγα, σε όλη την Ολλανδία, αναφορικά με την αξία και την αγορά της. Πάνω σε αυτή λοιπόν τη φρενίτιδα προέκυψε μια ιδέα από κάποιους οι οποίοι την εκμεταλλεύτηκαν. Η ιδέα αυτή ήταν ότι ενώ η τουλίπα δεν μπορούσε να καλλιεργηθεί, αλλά ούτε και να είναι διαθέσιμη καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου, σκέφτηκαν να πουλήσουν το προϊόν το μελλοντικό, δηλαδή τους βολβούς τουλίπας, οι οποίοι θα προέκυπταν στο μέλλον. Ουσιαστικά πουλούσαν ένα δικαίωμα απόκτησης, μια προσδοκία. Λόγω της φρενίτιδας λοιπόν που υπήρχε, χαρακτηριστικά υπάρχουν παραδείγματα ιστορικά, τα οποία αναφέρουν ότι πουλήθηκαν ζυθοποιίες ολόκληρες για ένα βολβό ή ακόμα και περιουσίες ολόκληρες από κτήματα, σπίτια τα οποία και υποθηκεύτηκαν αλλά και πουλήθηκαν προκειμένου για να αποκτηθεί έστω και ένας βολβός. Όλο αυτό όμως πώς κατέρευσε, για να μπορέσουμε να το συγκρίνουμε και με το παρόν. Κατέρευσε με μια συζήτηση γύρω στα 1637, αν θυμάμαι καλά, όταν στο χρηματιστήριο του Άμστερνταμ αναρωτήθηκαν κατά πόσο κάποιος τουλάχιστον είπε ότι κατά πόσο αυτή η διαδικασία θα μπορούσε να συνεχιστεί και στο μέλλον. Και μόνο η συζήτηση αυτή στο χρηματιστήριο προκάλεσε σιγά σιγά την κατάρρευση. Αποτέλεσμα ήταν να σκάσει ίσως η μεγαλύτερη και ιστορικά πιο τρελή φούσκα που υπήρξε ποτέ αναφορικά με ένα προϊόν, το οποίο βέβαια είχε αντίκτυπο σε όλο το κομμάτι της ακίνητης περιουσίας που υπήρχε τότε της ιδιοκτησίας μάλλον που υπήρχε τότε στην Ολλανδία, με αποτέλεσμα να καταρρεύσει η οικονομία. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα παράδειγμα το οποίο θα πρέπει να το συγκρίνουμε. Υπάρχουν και άλλες βέβαια ιστορικά αναφερόμενες φούσκες, όπως αυτή της Ιαπωνίας του 85-90 που ήταν ταυτόχρονα και χρηματιστηριακή αλλά και φούσκα ακινήτων. Θα πρέπει να δούμε λοιπόν με μεγάλη προσοχή κατά πόσο αυτά τα δεδομένα φούσκας ανταποκρίνονται τελικά στη σημερινή κατάσταση η οποία υπάρχει στα ακίνητα. Η προσωπική μου άποψη είναι ότι όχι, σε καμία περίπτωση. Νομίζω ότι η προοπτική του να σκάσει, αν υποθέσουμε ότι πάει να δημιουργηθεί μια φούσκα, θα έλεγα ότι είναι του να παγώσει, παρά να παγώσει η αγορά εννοώντας, παρά να δημιουργηθεί μια πραγματική φούσκα στην αγορά. Από την άλλη, νομίζω ότι όλοι έχουν και τη γνώση και την εμπειρία των προηγούμενων ετών και του παρελθόντος και νομίζω ότι η αγορά είναι αρκετά πιο όριμη να το αντιμετωπίσει. Σε αυτό που λες ακριβώς, θέλεις λίγο να μας τεκμηριώσεις, έστω ότι κινδυνεύουμε ή κινδυνεύαμε να αντιμετωπίσουμε τέτοια φούσκα. Πώς θα μπορούσαμε έτσι να προστατευτούμε από αυτήν? Ναι, υπάρχουν τρόποι αποφυγής. Η αποτροπή, λοιπόν, νομίζω ότι υπάρχουν εργαλεία σήμερα τα οποία μπορεί να χρησιμοποιήσει και χρησιμοποιεί η αγορά προκειμένου να αποφευθεί μια τέτοια αντίστοιχη ή όμοια κατάσταση. Νομίζω ότι υπάρχει τόσο ενίσχυση της ρυθμιστικής εποπτείας από την πλευρά του κράτους, αλλά και των χρηματοπιστωτικών ιδρυμάτων, την Τράπεζα της Ελλάδος, αναφορικά με την παρακολουθεί δηλαδή από κοντά την διαδικασία των ακινήτων και της αυξήσης των τιμών, νομίζω. Θα πρέπει να γίνει μια εκπαίδευση του κοινού που αφορά το μεμονωμένο όμως αγοραστή και όχι τόσο πολύ τους επενδυτές, γιατί νομίζω ότι μέσω του due diligence και της εμπειρίας που έχουν οι επενδυτές μπορούν να αξιολογήσουν απόλυτα κατά πόσο το ακίνητο ή τα ακίνητα τα οποία θα αγοράσουν θα είναι στο μέλλον προβληματικά ή όχι, ή και η αγορά ακόμα. Νομίζω ότι υπάρχουν τρόποι να το αξιολογήσουν αυτό. Επίσης, νομίζω θα πρέπει να γίνει μια πιο αν και υπάρχει ήδη ένας εξορθολογισμός όσον αφορά τη δανειοδοσία, το οποίο νομίζω και πάλι φιλτράρεται μέσα από τα πιστωτικά ιδρύματα, δεν είναι όπως το παρελθόν. Οπότε όλα αυτά θα βοηθούσαν. Σημαντικότερο όμως είναι, και θα αναφερθώ και σε αυτό που είπε ο Πάνος πριν, η προσφορά και η ζήτηση των ακινήτων. Στο χώρο δεν υπάρχει πρόβλημα μόνο στην αγοροπολισία, υπάρχει και στη μίσθωση, όπως όλοι ξέρουμε. Οπότε νομίζω ότι ήδη με αυτό που αναφέραμε πριν, και ο Γιάννης και ο Πάνος,
οι servicer και οι τράπεζες έχουν διακρατήσει ένα σημαντικό αριθμό ακινήτων. Τα ακίνητα αυτά, μέσα από τη διαδικασία ορίμασης, είναι σίγουρο ότι στο σύνολό τους αποκλείεται να οριμάσουν. Άρα υπάρχει στο χαρτοφυλάκιο των τραπεζών και των servicer ένα μεγάλο απόθεμα ακινήτων, τα οποία δεν θα μπορέσουν ποτέ να τακτοποιηθούν. Ποτέ εννοώντας ότι ή θα πρέπει να τροποποιηθεί η νομοθεσία, ή η πολεοδομική εννοώντας, γιατί τα περισσότερα είναι πολεοδομικά, ή θα πρέπει με κάποιο άλλο τρόπο να μπορέσουν να τα εκμεταλλευτούν. Κατά την δική μου άποψη, ο τρόπος εκμετάλλευσης είναι η δυνατότητα μίσθωσης σε επενδυτές, οι οποίοι με ένα CAPEX θα μπορέσουν να τα βελτιώσουν, γιατί τα περισσότερα είναι παλαιά ακίνητα, και η μίσθωσή τους με την προοπτική κέρδους ακόμα και για τους services και τις τράπεζες, μαζί με τον επενδυτή. Αυτό νομίζω ότι θα δημιουργούσε ένα μεγάλο απόθεμα που θα πάει στην αγορά, το οποίο έχουν, θα αποτελέσει κέρδος και για τους servicer αλλά και για τις τράπεζες, γιατί έτσι θα μειώσουν το κόστος διακρατώντας ακίνητα τα οποία δεν μπορούν να εκμεταλλευτούν σε καμία περίπτωση, και παράλληλα θα δώσουν τη δυνατότητα σε μισθωτές ή και αγοραστές εν δυνάμει, εφόσον υπάρξει μια σύμβαση με τη δυνατότητα και την προοπτική, εφόσον τακτοποιηθούν, να πουληθούν μεταγενέστερα στην αγορά, να διατεθούν στην αγορά και να υπάρχει μεγαλύτερη προσφορά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είμαστε εκτός χρόνου, όπως βλέπετε. Δυστυχώς δεν προλάβαμε να καλύψουμε όλα τα θέματά μας. Αλλά θα σας κάνω την κέρια ερώτηση, ξεκινώντας από τον πάνω. Θα έχουμε φούσκα, έχουμε φούσκα στην αγορά ακινήτων, οικιστικών ακινήτων? Θα μας πει ο κόσμος αν έχουμε φούσκα ή όχι, αν θα έχουμε. Βάλια. Από μένα είναι όχι. Εγώ πάλι θα πω για τη διεύθυνση έρευνας και ανάλυση αγοράς που έχουμε στην εταιρεία, και αυτή τη στιγμή και λόγω των εξελίξεων αναπτύσσουμε και ένα sentiment index που θέλουμε να παρακολουθούμε τέτοια ας το πούμε πράγματα, φαινόμενα. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε τέτοιες ενδείξεις. Έχουμε ένα hold για κάποιες μεμονωμένες περιοχές, αλλά δεν έχουμε τέτοια ένδειξη. Εγώ πάλι θα ξαναβάλω όμως το θέμα του μεγέθους της αγοράς, του πώς θα μεγαλώσουμε την αγορά να χωράνε όλοι οι Έλληνες. Θοδωρή, νομίζω μας απάντησες ήδη. Θα συμφωνήσω φυσικά και με τους δύο. Εμείς θεωρούμε ότι το 2024 και το 2025 θα έχουμε μια περαιτέρω αύξηση των τιμών γενικά. Κάποιες διορθώσεις σε περιοχές όπως είναι τα νότια προάστια ή περιοχές στις οποίες, ας πούμε, το τελευταίο διάστημα λόγω της Golden Visa των 250.000, αν καταργηθεί, παράδειγμα στον Πειραιά, στα προάστια, μπορεί να γίνουν κάποιες μικροδιορθώσεις, δεν το αποκλείω. Φούσκα όμως σε καμία περίπτωση, γιατί βλέπουμε ότι και οι ρυθμοί απορρόφησης και των νεόδμητων αλλά και για το παλιότερο αποθέματος είναι πάρα πολύ καλή, χωρίς δανεισμό. Εκεί που ήθελα να καταλήξω εγώ, και αυτό το οποίο βλέπω τα τελευταία 2 χρόνια, είναι ότι έχει αποκατασταθεί η εμπιστοσύνη του Έλληνα πια στην κτηματαγορά και στην αγορά του ακινήτου. Όποιος έχει 50, 100, 150.000 θέλει να αγοράσει ακίνητο. Και αυτός που δεν έχει ακίνητο θέλει να αγοράσει. Άρα το βλέπουν οι περισσότεροι Έλληνες ως έναν τρόπο αποταμίευσης, ως έναν τρόπο για passive income και έναν τρόπο για να αποκαταστήσουν τα παιδιά τους. Άρα δεν βλέπω... Νομίζω είμαστε ασφαλείς για όσο καιρό δεν μας πιάσει η μανία, όπως έπιασε στην Ολλανδία με τους τουλίπες. Σπυριδούλα, η άποψή σου? Εντάξει, εμένα συμφωνώ με τους... Ρίξε ένα όχι τώρα, μάλλον Εγώ, επειδή έχω πάρει τη δασκάλα στο ρόλο σήμερα, θα πω ότι από τη στιγμή που βλέπουμε ότι η αύξηση τιμών είναι δικαιολογημένη. Δηλαδή, υπάρχουν εμπεριστατωμένοι λόγοι που αυξάνονται οι τιμές. Δεν είναι ότι κάποια στιγμή βγήκαμε και είπαμε ας ανεβάσουμε τις τιμές. Δεν είναι απότομη. Θεωρώ ότι είμαστε μακριά από αυτό. Αλλά σε κάθε περίπτωση θα έλεγα ότι πιστεύω ότι και η Τράπεζα Ελλάδος και συστημικά οι φορείς θα έπρεπε να κάνουν ένα μοντέλο πρόβλεψης του συγκεκριμένου ίνδεξ, ώστε να το παρακολουθούμε και θα είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Δηλαδή, όλα τα data να μαζευτούν και να χρησιμοποιηθούν σε αυτό το σκοπό. Η διαφάνεια και επεξεργαζόμενη αυτού του πάνελ, φαίνεται ότι η διαφάνεια των στοιχείων και η έλλειψη στοιχείων είναι το βασικό πρόβλημα σε αυτή την αγορά και νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε λύνοντας αυτό. Να σας πω πάρα πολύ γρήγορα, γιατί τα έχω σημειωμένα. Εμείς κάναμε μία γρήγορη ανάλυση της ΝΑΗ για τις τιμές, τις ετήσιες, τους μέσους όρους που πληρώνει κανείς ενίκιο και φαίνεται ότι η Ελλάδα είναι περίπου στο 24% ενίκιο σε σχέση εισοδήματος, ετήσιου εισοδήματος, σε σύγκριση, ας πούμε, με την Αγγλία που είναι στο 44,22%, της Ιταλίας που είναι στο 30%.
Οπότε και εκεί φαίνεται ότι είναι βιώσιμο το ποσοστό των ενοικίων σε μέσο όρο, δεν μιλάω σε συγκεκριμένες περιοχές, στη χώρα. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους. Να δώσουμε την σκητάλη στον Γιάννη Ξυλά.